Δεν μπορούμε να κερδίσουμε αυτό το game. Δεν μπορούμε να το κερδίσουμε αυτό το game. Δεν μπορούμε να κερδίσουμε ρε Έλενα, γάμο την Παναγία σου, δεν μπορούμε να κερδίσουμε. Γάμο τη Vayne. Και όποιος παίζει Vayne σαν αυτόν εδώ να ζω! Μωρή αλίκη βουκιουκλάκι. Είσαι ζω! Θέλω να πεθάνεις, είσαι ζω! Θέλω να πεθάνεις, είσαι ζω! Είσαι ζω και θέλω να πεθάνεις, Όλα γάμο, τον Dr. Bones, τον G-Bones και βρίζεις την Παναγίτσα, κάθεσαι και βρίζεις τον Χριστό. Δεν τρέπεσαι, δεν έχεις τι, δεν έχεις διαγωγή, δεν έχεις τίποτα, δεν έχεις τίποτα. Είσαι ένας κακός παίκτης και ένας κακός άνθρωπος. Εύχομαι να μπει κάτι. Εύχομαι να μπει κάτι μακρύ στον κόλο σου και να σε γαμίσει, να σου βγάλει όλα σου τα όργανα, να στα καρφώσει λες και είναι σπίρτης νινταλή, να στα καρφώσει όλα και να το βγάλει μετά αυτό από το στόμα σου και να κρατάει όλα τα όργανα σου μέσα σε ένα κοντάρι και τα όργανα αυτά να τα πετάξουνε σε πυράγχα και να τα φάνε ρε φίλε. Θα λέγεται καλαμάκωμα, έτσι σου βλύσμα. Θα λέγεται όποιος πυράγχα θέλει να κολλήσει σύφυλλη ας φάει. Ζω σε έναν κόσμο που δεν ξέρω αν είναι αληθινός ή όχι. Με σένα έχω μάθει τόσα πολλά. Σε παρακαλώ, δάσκαλε, εξήγησέ μου κι άλλα για τη ζωή. Εσύ που τα ξέρεις όλα. Γάμο την Παναγία σου. Ναι, την έβρισα τώρα. Την έβρισα τώρα, ρε φίλε. Την έβρισα. Γάμο την Παναγία σου. Παναγία, δεν θα τη ξαναβρίζεις. Παναγία. Τι δεν θες. Δεν θες ανθρώπους. Δεν θες ανθρώπους να υποστηρίζουν την αλήθεια. Τι θες. Δεν αλογόμηγες. Τα μούτρα σου σαν αλογόμηγα. Ζω. Τα μάτια σου είναι πολύ παραπέρα από ό,τι πρέπει να είναι και πέφτουνε. Τον πάνω το συναντήσω πρώτη φορά και είναι έτσι. Είναι έτσι. Έτσι αυτό το πράγμα. Καθόταν έτσι και ήταν έτσι. Ω Μίτσι, δεν έχω δει πιο άσχημο άτομο ζωή μου. Τα μάτια του ήταν έτσι, το ορκίζομαι. Ήταν έτσι τα μάτια του, το ορκίζομαι. Ήταν έτσι τα μάτια του. Ήταν έτσι. Ήταν έτσι και περιμένει μετά να του κάτσω. Ήταν έτσι. Έπαθα σοκ. Έπαθα πολιτισμικό σοκ όταν τον είδα. Δεν ήξερα αν ζω. Βγάλε το σκασμό. Βγάλε το σκασμό, κακάσιμο αγόρι. Βγάλε το σκασμό και άκου 5 κουβέντες αυτή τη στιγμή. Άκου 5 κουβέντες. Εγώ ήμουν αυτή. Βγάλει τα extension και θα ακούσω. Άμα βγάλεις τα extension, θα ακούσω. Τη στρέσσα. Άμα τη βγάλεις, θα σε ακούσω. Δείξ' το μαλλί σου, μόλι πουτάνα σε όλους. Δείξ' το. Δείξ' το. Δεν είναι άσχημο, αλλά δείξ' το. Δείξε ότι φοράς στρέσσα. Βγάλεις το όπως θα πεις και μετά μίλα μου πέρα για σχήμια. Παλιό πουτάνα. Τι βγάζει, Θεέ μου, για ποιο λόγο να το ζω αυτό. Άντε, να μην υδρώνεις κιόλας. Ορίστε. Γιατί υδρώνεις. Το μαλλί μου και χωρίς φακούς. Άντε, ωραία. Θα μιλήσουμε τώρα. Να χτενίσω και να τα κάνω να είναι ομοιόμορφα τα μαλλιά μου, να μην φαίνεται η σκληρή γραμμή μεταξύ του δικού μου χρώματος και του χρώματος συνθετικού extension. Ωραία. Γίνε τότε κομμότρια και άσε το LOL. Όχι, δεν θα γίνω κομμότρια. Είμαι στο μπαλκόνι και παίρνω αέρα. Όμως εκεί και κάθομαι και χαλαρώνω λίγο γιατί έχω μια πάρα πολύ Έχεις πάρει πολύ αέρα, μου φαίνεται. Επειδή βγαίνεις στο μπαλκόνι και μην ξαναβγείς. Έχεις πάρει πολύ αέρα και έχεις ξεθαρέψει. Έχεις ξεχάσει ποιος είναι το αφεντικό. Γι' αυτό σε χτυπάω, γιατί είσαι το σκυλάκι μου. Πώς το σκυλί το χτυπάς. Γιατί άμα τα αφήσεις μπορεί να σε γαμίσει. Χριστέ μου, πέτα, αν ακούσω αυτό που λέω αυτή τη στιγμή, φιλοζωική οτιδήποτε. Ναι. Κλείστε το, σας παρακαλώ, μα το Θεό. Κλείστε το, συγκατεύω. Ρε ζω, εγώ μιλάω για σκυλιά έτσι που είναι μαχητές. Όχι για σκυλάκια. Είπες μαλακία και πας στην καλύψη γενικά. Δεν είπα μαλακία. Γιατί γίνεται αυτό, το έχω ακούσει. Ότι άμα αφήσεις το σκύλο, σε γαμάει μετά. Σε τραβάει, σε κάνει ό,τι θέλει μετά ο σκύλος. Το έχω ακούσει. Παλιό πουτάνα. Έχεις ποτέ τώρα γιατί να με πεις πουτάνα. Δεν έχω σκύλο, αλλά το έχω ακούσει, γι' αυτό το είπα. Και έφερα ένα τέτοιο παράδειγμα. Ένα και καλό έφαγε και θα ημερεύσει τώρα. Κάτσε να δεις. Απλά πρέπει να ξαναφάει. Γιατί της λείπει τώρα. Έχει πάθει στέρηση της ψωλής μου. Και όταν ξαναφάει, θα κάτσει καλά. Μετά θα ξαναέρθει στο Θεσσαλονίκη, θα στριμάρει. Θα είναι τέλεια. Μην τα παίρνεις όλα της μετρητής. Παλιοβρωμιάρα. Της μετρητής. Έχω ένα τέλειο αστείο. Έχω ένα τέλειο αστείο αυτή τη στιγμή. Τα λεφτά για να σε έχω ένα τέλειο αστείο αυτή. Να μην σου έρχονται με. Όχι, τώρα θα το πω. Και ξέρεις κάτι. Και την πούτσα σου θα σε συνέφερε πολύ να την πάω της μετρητής. Αλλά επειδή την πήραμε τις αληθινές διαστάσεις,
Είδες, την πήρες όμως παλιού βρωμιάρα. Όχι, δεν κατάλαβες τι λέω, να την κρίνω. Να την κρίνεις καλά, δεν το σώζεις τώρα. Και μπορεί να ήταν μαλακή αυτό που είπα και να μην είναι αλήθεια. Βλέπεις όμως, εγώ το παραδέχομαι ότι το είπα επειδή πρέπει κάπως να μηνθώ. Εσύ δεν παραδέχεσαι ότι το τι λες ότι είμαι πουτάνα είναι ψέμα. Το ψεύτικο το κλάμα πριν και τώρα γελάει. Λέω μάγκες το ψέμα, άστι μου. Με ρωτάει και εδώ Forgiven αυτή η Έλληνα τι στον μπούτσο είναι. Τι να του απαντήσω. Καπιλαρίνη πες του. Με αγάπη. Τι. Αμπάνα, πρέπει να μάθει να σέβεσαι. Παλιό βρωμιάρα.